Καλησπέρα σας. Λέγομαι Ελένη Ουζουγκούλη. Θέλω να σας πω ένα ποίημα που έχω γράψει το 2001. Στον ύπνο μου καμιά φορά βλέπω ότι πετάω. Τα χέρια μου κουνάω σαν φτερά και όπου θέλω πάω. Με θαυμάζουν από κάτω μερικοί που εγώ σαν το πουλί ανεβαίνω. Στέκονται και κοιτάζουν όλοι περαστικοί. Πάνω από όλους μια στροφούλα ξαναφέρνω. Σαν κατεβαίνω δύσπιστα κοιτούν. Ρωτούν πώς μπόρεσα και πέταξα εκεί πάνω. Προσπάθησα και πάλι για να δουν, σε ύψος 20 μέτρων φτάνω. Συνήθως παίρνω φόρα επί τόπου, όταν στον ύπνο προσπαθώ για να πετάξω. Με συνοδεύουνε τα μάτια κάθε ανθρώπου, όποια στιγμή τυχαία κάτω κι αν κοιτάξω. Ξυπνώντας βρίσκομαι πάλι στο σπίτι. Μου λείπει αυτή η ουράνια χαρά και πλέον δεμένη με τον γήινο μαγνήτη, διαπιστώνω πως τα όνειρα μ' αδούν σαν τα φτερά. Ευχαριστώ.